Γεια σας. Είμαστε πάλι με τον Σεραφείμ τον Κεφάλα, ο οποίος είναι εγκρατής φιλόλογος και χρήστης κειμένων διαφόρων και βιβλίων και μυθιστορημάτων και λεξικών, αγοράζει πολλά λεξικά. Νομίζω πρέπει να κάνουμε μια αναλυτικότερη κουβέντα για τα λεξικά της ελληνικής κυρίως, γιατί το θέμα δεν είναι να πούμε τι ακριβώς δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε ή ποια πρέπει να χρησιμοποιούμε, αλλά πρέπει να το δούμε λίγο ευρύτερα. Η λεξικογραφία στην Ελλάδα είναι μια πονεμένη υπόθεση. Είναι πονεμένη γιατί δεν έχει γίνει ποτέ συστηματική λεξικογράφηση. Έχουν γίνει πολλές απόπειρες που κατέληξαν σε έργα είτε μισά, είτε απόμισα, είτε ολοκληρωμένα μεν αλλά ανεπιτυχώς, είτε και κάποια επιτυχέστερα. Τίποτα όμως από μόνο του δεν επιβάλλεται. Δηλαδή θα με ρωτούσε κάποιος τι εννοώ ακριβώς. Εννοώ το εξής. Στην Αγγλία έχουμε το μεγάλο λεξικό της Οξφόρδης. Μπορεί κανείς να μην το χρησιμοποιεί, κάθε Άγγλος βέβαια στο σπίτι του δεν το έχει, το ξέρω. Είναι ασφαλώς δεν του χρειάζονται οι 9 τόμοι του Oxford Dictionary. Ούτε κάθε Γάλλος έχει το Littré, ούτε κάθε Γερμανός έχει το λεξικό Grimm των 33 τόμων. Αλλά έχει όμως ένα καλό ντούντεν ο Γερμανός. Ένα σωστό λεξικό. Για εκεί που του χρειάζεται. Μεγαλύτερο, μικρότερο, πιο εξειδικευμένο ή λιγότερο, αλλά έχει σωστά λεξικά. Και οι Γάλλοι έχουν σωστά λεξικά. Το ίδιο και οι Άγγλοι και οι Ιταλοί και οι Ισπανοί. Και από εκεί και πέρα αρχίζουμε να σκεφτόμαστε. Γνωρίζω ότι έχουν και οι Σουηδοί και οι Νορβηγοί πολύ καλά λεξικά. Εμείς εδώ δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι βασιζόμαστε σε ένα λεξικό. Λοιπόν, ακούγονται διάφορες κουβέντες κατά καιρούς. Φαντάζομαι θα τις έχεις ακούσει και εσύ, Σεραφείμ. Ήταν πολύ καλό του Σκαρλάτου Βυζαντίου. Ναι. Δεν ήταν καθόλου καλό του Σκαρλάτου Βυζαντίου. Καθόλου όμως καλό. Σιγά. Άχρηστο. Να μην χάνει κανείς την ώρα του με το Σκαρλάτο Βυζάντιο νομίζοντας ότι έχει έναν αρχαίο θησαυρό. Ήταν πάρα πολύ καλό το αρχαιολογικών λεξικών Ραγκαβί. Τρίχες. Καμία αναξία το αρχαιολογικών λεξικών. Εντάξει, εξειδικευμένο μεν. Εξαιρετικά χρήσιμο το λεξικό του Κουμανούδη, συναγωγή νέων λέξεων, αθησαυρίστων. Μοναδικό βοήθημα. Ο πατέρας μου το είχε πουλήσει κιόλας. Είχε έναν πρωτότυπο Κουμανούδη. Είναι ένα άχρηστο συμπίλημα 60.000 λέξεων, οι οποίες υποτίθεται ότι μπήκαν στην ελληνική από το 1453, από την άλωση έως το 1900 που το εξέδωσε ο Κουμανούδης. Υποτίθεται δεινός φιλόλογος και λατινιστής, έχει βγάλει το λεξικό Κουμανούδη, το οποίο χρησιμεύσε για πάνω από 100 χρόνια στην Ελλάδα και ίσως και σε πολλά ακόμα δεν είναι εντελώς απειρχαιωμένο παρά την γλώσσα του που είναι σε υπερκαθαρεύουσα, και μάζεψε, έκανε μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Σαν σκέψη είναι πάρα πολύ ωραία. Κάθισε και αποδελτίωσε όλες τις λέξεις της καινοφανής στη νέα ελληνική. Δηλαδή, εισήγαγε ο τάδε δημοσιογράφος για πρώτη φορά χρησιμοποιεί μια λέξη. Ο Βυζίνος, θα αναφέρω ένα παράδειγμα. Ο Βυζίνος γράφει για παγολιστίδες. Οι παγολιστίδες είναι αυτά των σκιέρ, δηλαδή τα χιονοπέδιλα, ναι, ακριβώς. Τις λέει παγολιστίδες. Πήρε τη λέξη πάγος, ολισθαίνει στον πάγο, άρα είναι υπαγολιστής. Επικράτησε? Δεν επικράτησε. Οφείλεις να το καταγράψεις ως λεξικογράφος? Δεν οφείλεις απ' τη μια, οφείλεις απ' την άλλη. Πότε οφείλεις? Οφείλεις εάν νομίζεις ή ότι είναι δόκιμος ο όρος και ότι θα επικρατήσει, είτε και αν δεν επικρατήσει βρίσκεται σε ένα λογοτεχνικό κείμενο και πρέπει ο αναγνώστης να μπορεί να το ερμηνεύσει. Είναι σύνθετη η δουλειά του λεξικογράφου. Δεν είναι απλή υπόθεση. Πρέπει να περάσει από κρίση μια λέξη για να ενταχθεί ή όχι στο λιματολόγιο. Δεν είναι δουλειά του καθενός. Ούτε είναι δουλειά ενός σοφούλιακα γραμματικού, σαν το δικαίο Βαγιακάκο που έλεγε από κάτω της Ακαδημίας Αθηνών, κάτω από το όνομά του. Δικαίος Βαγιακάκος, τον θυμάμαι, τον είχα γνωρίσει. Ήταν ένας αήποτε γέρον, ο οποίος ήταν συντάκτης του λεξικού της Ακαδημίας Αθηνών. Δηλαδή και στα 30 του ήταν σαν 80, στα 40 ήταν σαν 90, στα 50 ήταν σαν 100 και ούτω καθεξής. Πάντοτε σοβαρός. Λοιπόν, ήταν ένα μυρμήγκι. Αλλά δεν αρκεί να είσαι μυρμήγκι, μάζευε υλικό. Όλο αυτό το υλικό το μάζευε για να αποδείξει την ελληνικότητα των Ελλήνων.
Ήταν Πελοποννήσιος ο Βαγιακάκος και μάλιστα από την κατάληξη του επιθέτου του αντιλαμβανόμαστε όλη την καταγωγή του. Ουδής Σλάβος επάτησε ποτέ στην Ελλάδα κτλ. Όλα είναι ελληνικά. Οπότε παρετιμολογούσε εκ της ελληνικής κάθε λέξη όσο μπορούσε, τράβαγε από εδώ, σαν προκρούστης, τράβαγε από εκεί για να τα κάνει ελληνοπρεπή. Και μονίμως δημοσίευε διάφορες ιστορικές συμβολές. Χρήσιμοι τέτοιοι άνθρωποι. Πραγματικά ένας φιλότιμος άνθρωπος. Είχε κάποιες γνώσεις, φαντάζομαι θα ήταν και φιλόλογος, αλλά δεν αρκεί αυτό. Τι έκανε λοιπόν ο Κουμανούδης στην προκειμένη περίπτωση? Καθόταν και αποδελτίωνε όλες τις εφημερίδες, τα περιοδικά, τα λογοτεχνικά έργα και ό,τι άκουγε εκεί στο καφενείο των φιλολόγων και των δημοσιογράφων, το λέω έτσι λίγο συμβατικά και συμβολικά, και μάζοξε, επίτηδες χρησιμοποιώ αυτό τον τύπο, μάζοξε 60.000 λέξεις. Μερικές από αυτές είναι για γέλια. Δεν χρειαζόταν καν να τις μαζέψει. Μερικές άλλες, τις οποίες χρησιμοποιούμε ανετότατα σήμερα, τις εξόριζε. Τις κατέγραφε μεν και έλεγε ότι δεν πρέπει να τις... Αλλά ποια ήταν τα κριτήριά του εμπροκειμένου? Ήταν ένας υπερκαθαρευουσιάνος, ο οποίος εξοργιζόταν με τη χρήση νεολογισμών. Μα άμα είσαι υπερκαθαρευουσιάνος ή άμα είσαι φανατικός, δεν μπορείς να λειτουργήσεις αντικειμενικά. Και τι έλεγε? Την ημερομηνία πρώτης χρήσεως. Ακρόπολης 1881. Εφημερής τάδε 1879. Ναι, αλλά δεν ήταν και ακριβές. Πάρα πολλές φορές ήταν και φίλος του ο Βυζινός εν τω μεταξύ, ο οποίος αρεσκόταν στη συλλογή λέξεων επίσης και χρησιμοποιούσε και έφτιαχνε και ο ίδιος νεολογισμούς. Δεν έχει καν όλους τους νεολογισμούς του Βυζινού του ίδιου. Τι να ζητάμε τώρα, τι να ψάχνουμε για εφημερίδες? Δηλαδή, αντί 60.000 θα μπορούσε να είχε μαζέψει κατά τη γνώμη μου 80-100.000. Αλλά και από τις 60.000 εκ του αντιστρόφου θα έπρεπε πάρα πολλές να μην τις είχε καν καταγράψει. Και το ακόμα χειρότερο για αυτόν, θα έπρεπε να μην είχε σχολιάσει όπως σχολίαζε με το χαζό μυαλό του όλα αυτά. Το αποτέλεσμα όμως είναι αυτό που είναι. Και σήμερα, 123 χρόνια μετά την έκδοσή του, δεν υπάρχει άλλο λεξικό νεολογισμών της ελληνικής. Έχουμε μείνει στο 1900 και τον χρησιμοποιούν ως πηγή και ως δήθεν αυθεντική πηγή. Ας πούμε στο λεξικό Μπαμπινιώτη για πολλές λέξεις βάζει την ημερομηνία που δίνει ο Κουμανούδης σαν την ημερομηνία εισαγωγής, να το πούμε έτσι, μιας λέξης στην ελληνική. Μα δεν είναι αξιόπιστος ο Κουμανούδης. Του το είχα πει και του ίδιου μια φορά. Του λέω εντάξει. Μου λέει δεν έχουμε τίποτε άλλο. Τι θα πει δεν έχουμε? Τότε τι ψηφιοποίηση κάνετε? Πού είναι η ψηφιοποίηση η διαδηλούμενη ότι δήθεν έχουν περάσει όλα? Δεν έχει γίνει λοιπόν ψηφιοποίηση των ελληνικών, ούτε καν των λογοτεχνικών όλων των κειμένων, πολύ λιγότερο δε των δημοσιογραφικών. Γιατί αν είχε γίνει, αν ζούσαμε σε μια κοινωνία όπου λειτουργούσε η ψηφιοποίηση πλήρως, όπως φαντάζομαι θα είναι στη Γερμανία, στην Αγγλία, έτσι, θα είχαν περάσει όλες οι εφημερίδες του νέου ελληνικού έθνους, έτσι δεν είναι? Εσύ που είσαι και περί τα τεχνικά ειδήμων και σε κουράζω κάθε τόσο με τις δικές μου απορίες, δεν θα μπορούσαν να τα είχαν περάσει όλα τα περιοδικά, όλες τις εφημερίδες, όλα τα λογοτεχνικά κείμενα. Οπότε δεν είναι τι είπε ο Κουμανούδης και τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος, είναι τι λένε τα περασμένα κείμενα. Ανάλογα τι εννοούμε με τη λέξη ψηφιοποίηση. Αν εννοούμε απλώς το σκανάρισμα, αυτό δεν μπορείς να κάνεις αναζήτηση λέξεων. Για να γίνει σωστή ψηφιοποίηση και αναζητήσει λέξεων, πρέπει να χτυπηθούν τα κείμενα εξ αρχής από ανθρώπους. Δηλαδή να ξανακαταγραφούν για να μπορείς να κάνεις αναζήτηση. Μάλιστα. Σε ένα πράγμα που έχει σκαναριστεί, επειδή είναι σαν φωτογραφία, δεν μπορείς να κάνεις αναζήτηση λέξεως. Τέτοια ψηφιοποίηση που δεν κάνεις αναζήτηση έχει γίνει και σε εφημερίδες κτλ. Καταγραφή εκ νέου δεν έχει γίνει. Η σωστή ψηφιοποίηση σημαίνει να ξανακαταγράψω το κείμενο, να το ξαναχτυπήσω, ώστε να έχω τη δυνατότητα αναζήτησης των λέξεων. Μάλιστα. Άρα δηλαδή πράγματι είναι και δύσκολο, ναι, το αντιλαμβάνομαι, και δεν υπάρχει και συμφέρον τώρα να κάθεσαι να ξαναγράφεις κάθε εφημερίδα. Είναι σχεδόν αδύνατο. Στα λογοτεχνικά υπάρχει συμφέρον, αλλά υπάρχει και το κόστος που δεν θέλει κανείς να το αναλάβει φυσικά, γιατί οι ανθρωπιστικές επιστήμες τις έχουν του πεταματού. Και πες και το άλλο, ότι κοροϊδεύουν αυτοί οι διάφοροι σύλλογοι και βι, πώς λέγονται, οι διάφοροι τέτοιοι που δήθεν κάνουν, έχουν 5 νοματέους, κάθονται σε ένα γραφείο, σηκώνουν μισό τηλέφωνο ή δεν το σηκώνουν και παριστάνουν ότι εκπροσωπούν τα γράμματα. Δεν εκπροσωπούν τίποτα, είναι για να βουτάνε τα δικαιώματα
για να μην μπω και να τα βουτάνε στην κυριολεξία των λογοτεχνών και των συγγραφέων και των μεταφραστών και των υπολείπων, και να τα αποδίδουν πλημελώς και μέσα από διάφορα κριτήρια τα οποία φαλκιδεύουν την πραγματικότητα, να το πούμε έτσι λίγο επιστημονικά. Το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών ξέρω ότι έχει κάνει κάποια μορφή ψηφιοποίηση σε βυζαντινά όμως κείμενα, που είναι πολύ μικρή κι αυτή. Δηλαδή, πόσους ανθρώπους πρέπει να έχει για να υπολειτουργούν τα πάντα εδώ. Οπότε. Καλά, τώρα το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών που είχε τον Μιχάλη το Σακελαρίου, τώρα να μην πω, δηλαδή, εντάξει, είναι ένα ίδρυμα το οποίο χάρηκα όταν είχαν κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν έχει κλείσει τώρα ή ήταν για να κλείσει επί Σαμαρά. Ήταν από τα λίγα πράγματα που χαιρόμουν για την ΕΡΤ και για το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Ως Έλληνας φορολογούμενος δεν έχω καμία όρεξη να πληρώνω λεφτά σε κυφήνες που κάθονται εκεί μέσα και παριστάνουν τους επιστήμονες. Αυτοί όμως δεν το κάνουν οι επιστήμονες. Τους οποίοι κάποιο πρόγραμμα και πήραν κάποιους διδάκτες μεταπτυχιακούς και τους είπαν να ψηφιοποιήσουν κάποια κείμενα βυζαντινά, τα οποία είναι σταγόνα στον ωκεανό. Αλλά τώρα δεν μιλάμε για τα βυζαντινά, μιλάμε για τα νεοελληνικά κείμενα. Οπότε. Ωραία. Πάμε να δούμε βυζαντινά λεξικά, μια και να κάνουμε μια παρένθεση. Εάν θέλει κανείς να δουλέψει βυζαντινά κείμενα, να διαβάσει, υπήρχε παλιά του Δουκάνγκιου το λεγόμενο γλωσσάριο, του Ντικάνς δηλαδή, του Γάλλου, ήταν του 1688, αλλά αυτό ήταν γλωσσάριο, άρα ελιπέστατο. Χρήσιμο μεν, αλλά ελιπέστατο. Δεν υπήρχε όμως τίποτε άλλο μέχρι πριν από 50 χρόνια. Υπάρχει μετά του Τραπ, το σύγχρονο, το οποίο σχεδόν τελειώνει, αν δεν τελείωσε, που είναι ενός Αυστριακού φιλολόγου, βυζαντινολόγου, πάρα πολύ πληρέστερο και καλύτερο. Ωστόσο έχω ακούσει κριτικές και γι' αυτό. Δεν έχω δουλέψει πάνω στον Τραπ, δεν έχω ιδέα γνώμη. Το συμβουλεύομαι πάρα πολλές φορές, με διαφωτίζει πάρα πολύ, είναι πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχει επίσης του Λάμπε, το Patristic Greek Lexicon, για τους πατερικούς συγγραφείς, για τους πατέρες της Εκκλησίας, δεν είναι για τους κοσμικούς συγγραφείς, άρα δεν είναι για τους ιστορικούς, αλλά οπωσδήποτε καλύπτει ένα μεγάλο μέρος της βυζαντινής γραμματείας. Καλύπτει, αλλά είναι έτσι δομημένο που υπάρχουν πολλοί αστερίσκοι σε διάφορα λύματα που σε παραπέμπουν στο Little Scott, δηλαδή λειτουργούν μαζί αυτά τα δύο ουσιαστικά. Για κάποιες ερμηνείες που λείπουν στο Patristic Greek Lexicon, σου λέει πήγαινε στο Little Scott Mackenzie, τελευταία έκδοση, και δες εκεί την τάδε ερμηνεία, λειτουργούν συνδυαστικά. Τα δύο αυτά. Ναι, κατάλαβα. Το έχω χρησιμοποιήσει μερικές φορές. Με έχει βοηθήσει, δεν μπορώ να πω. Αλλά έχω διαπιστώσει και κάποιες ελλείψεις, κάποια ελλείμματα. Οπωσδήποτε είναι και αυτό. Και βέβαια μετά είναι του Κρυαρά το πολύτομο, το οποίο θα τελειώσει. Το συνέχισε ο Καζάζης μετά το. Καλά, ο Κρυαράς ούτως ή άλλως από κάποια ηλικία και έπειτα δεν. Νομίζω σταμάτησε στον τόμο 12. Ναι. Εκεί σταμάτησε, νομίζω, ο Κρυαράς τελείως πια. Ευτυχώς, ναι. Ευτυχώς που σταμάτησε εκεί, διότι εντάξει, το πνεύμα του δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Παρότι οφείλω να του αναγνωρίσω ότι αυτή η σκέψη και το ξεκίνημα αυτού του λεξικού ήταν μια πολύ καλή απόφαση, γενναία απόφαση. Δεν εστερεί το παιδείας. Απλώς ήταν φανατικός άνθρωπος στο θέμα το γλωσσικό. Αυτό με ενοχλούσε στον Κρυαρά. Πάντα είχε απόψεις, οι οποίες απόψεις, εάν μεν είναι προσωπικές, έχει καλώς. Εάν προσπαθείς να τις επιβάλλεις με το ζόρι, είναι ενοχλητικό. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, με τις απόψεις του δεν συμφωνούσα, γιατί αυτός ήθελε κατάργηση των αρχαίων ελληνικών. Ήταν φανατικός δημοτικιστής της σχολής Τριανταφυλλίδη και. Ψυχάρη. Γι' αυτό είπα και Τριανταφυλλίδη και, γιατί ο Τριανταφυλλίδης δεν είχε τέτοιους φανατισμούς, παρότι δεν έγραφε σε ψυχαρική γλώσσα, αλλά όντας φανατικός υπέρμαχος του μονοτονικού, δεν είναι μονάχα που είχε τα ερμηνεύματα στο μονοτονικό που δικαιολογείται, είναι ότι κατέγραφε τις βυζαντινές λέξεις στο μονοτονικό, που είναι απαράδεκτο. Διότι οι βυζαντινές λέξεις στην εποχή που γραφόντουσαν παίρνανε πνεύματα και τόνους. Άρα λοιπόν, κύριε, αυτό που κάνεις είναι αντιεπιστημονικό. Αυτό όμως είναι της Δημόδους. Ναι, αυτό βέβαια είναι της Δημόδους αφενός, και αφετέρου είναι 1100 ως 1669. Το 1669 είναι ακριβώς γιατί είναι η άλωση της Κρήτης. Του Χάνδακα, νομίζω. Του Χάνδακα, επομένως σημαίνει ότι η όποια ακμή των ελληνικών γραμμάτων σε ένα καθεστώς, αν όχι ελεύθερο αλλά ημιελεύθερο τουλάχιστον, γιατί επιτρεπόταν η χρήση της ελληνικής και η καλλιέργειά της και οπωσδήποτε υπήρχε άνθηση στην ενετοκρατούμενη Κρήτη,
σταματάει με την εισβολή των Οθωμανών. Άρα θεώρησε ότι είναι ένα, όσο και αν είναι συμβατικές όλες αυτές οι χρονολογήσεις, γιατί δεν γίνεται κάτι διαφορετικό το 1668 και το 1670, οι άνθρωποι δεν παύουν να μιλάνε αλλιώς. Παρ' όλα αυτά, είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα καταγραφή αυτών των αιώνων, 1100 με 1669, και έτσι βοηθούμενος κανείς από το ένα, από το άλλο και από το τρίτο, ακόμα και από τον Ντικάνς, αν και ο Ντικάνς μάλλον είναι απερχαιωμένος, θα βοηθηθεί σε αυτά τα κείμενα. Τα κείμενα, μάλλον τα δημόδη θα έλεγα, παρά τα λόγια, γιατί τα λόγια κείμενα, για τα λόγια πρέπει να χρησιμοποιήσει λεξικό της αρχαίας. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, όμως η αλήθεια είναι ότι τα ιστεροβυζαντινά κείμενα και κυρίως των όχι τόσο μορφωμένων Βυζαντινών, οι οποίοι άρα διολίσθαιναν, να το βάλουμε εντός εισαγωγικών, προς την δημοτική γλώσσα, αυτή που σήμερα λέμε δημοτική, και όχι μόνο στην ποίηση του πτωχοπρόδρομου για παράδειγμα, αλλά και άλλων, διάφορες φυλάδες εκεί, και τα ολίγων με τα βυζαντινά και τα κριτικά, μας υποδεικνύουν την όδευση προς τη νέα ελληνική. Το ίδιο και κάποιοι ιστορικοί της Αλώσεως για παράδειγμα, ο Δούκας, και ο Σφραντζής. Ναι, και ο Σφραντζής ακριβώς, γράφουν σε μια γλώσσα η οποία μας είναι αρκετά οικία. Δεν γράφουν σαν το Χαλκοκονδύλι ή σαν τον Καντακουζινό ή σαν τον Κριτόβουλο που γράφει σαν Θουκυδίδης. Πάρα πολύ δύσκολα ελληνικά. Μιμείται Θουκυδίδη, ο Κριτόβουλος, στην άλωση. Αυτοί γράφουν απλά. Δημόδη γλώσσα χρησιμοποιούν. Δημόδη γλώσσα. Λοιπόν, γι' αυτό το γλωσσικό ιδίωμα θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, ας πούμε, του Κριαρά, της γραμματείας αυτής της εποχής. Επίσης, πολύ σημαντική πηγή για τη δημόδη γλώσσα των Βυζαντινών είναι και τα βραχαία χρονικά, που είναι ανθρώπων καταγραφές, όχι ο ιστορικός που έχει ένα φίλτρο. Εκεί είναι μια καταγραφή ενός απλού ανθρώπου ότι μπήκαν οι Τούρκοι τάδε στην πόλη μου και σκοτώσανε 10. Ναι. Όντως είναι ημιεγγράμματον, ακριβώς, να το πούμε έτσι. Και επίσης είναι και μια άλλη κατηγορία για τους ναυτικούς, οι Πορτολάνοι. Ναι. Οι Πορτολάνοι έχουν μια γλώσσα πολύ απλή, γιατί είναι τεχνικά βοηθήματα, να το πούμε έτσι. Είναι για τον καπετάνιο, θα πας από εδώ, εκεί θα βρεις αυτό το λιμάνι, το άλλο κτλ. Και θα πλεύσεις έτσι, και τα ονόματα των βορειάδων και ούτω καθεξής. Οι Πορτολάνοι και η δημοσίευσή τους είναι πολύ ενδιαφέρουσα για την εξέλιξη της ελληνικής. Αλλά και μερικά άλλα κείμενα. Ας μην επεκταθούμε τώρα σε αυτά, να προχωρήσουμε στα λεξικά. Λοιπόν, φύγαμε από τον Κουμπανούδη, θα σταθώ στο λεξικό της Πρωίας. Αυτό είναι το σημαντικότερο λεξικό ως και σήμερα για να μπορέσουμε να προσπελάσουμε τη λογοτεχνία. Δεν είναι τέλειο, είναι φτιαγμένο από ένα δημοσιογράφο, τον Ζευγόλη, έναν άνθρωπο φιλότιμο και μερακλή, που προσπάθησε να μαζέψει λέξεις είτε της απλής καθαρεύουσας, είτε της καθομιλουμένης, είτε και της δημοτικής και μερικών τουρκογενών λέξεων ακόμη, όσες στη δεκαετία του 30 χρησιμοποιούσε ένας μέσος μορφωμένος άνθρωπος και ένας αστός από την άλλη μεριά, και είναι το μοναδικό βοήθημα για την ελληνική λογοτεχνία ως την εποχή εκείνη και για τη μεταγενέστερη, πρέπει να πω. Δηλαδή είναι σπάνιο να βρεις λάθη στο λεξικό της Πρωίας. Παραλήψεις ναι, πολλές παραλήψεις. Λάθη όμως όχι. Είναι πολύ δύσκολα τα λάθη. Ορθογραφικά μπορεί κανείς να πει ότι εντάξει, δεν κάνει την δέουσα ετυμολόγηση πάντοτε, ως εκεί ήταν το επίπεδο της εποχής, εντάξει. Έχει ρίξει και μια ματιά ο Αναγνωστόπουλος, ο διάδοχος του Χατζηδάκη. Με αυτά τα βοηθήματα, μάλλον με αυτό δηλαδή, πορευόταν ο αναγνώστης των λογοτεχνικών βιβλίων, ήσαμε να βγει το λεξικό Μπαμπινιώτη, θα έλεγα εγώ. Διότι οι απόπειρες του Δημητράκου είναι τελείως άνευ αξίας, με την έννοια ότι ο Δημητράκος έχει κάνει μια συλλογή πάρα πολλών λέξεων, αλλά είναι από αρχαία, ένας αχταρμάς αρχαίων, μεσαιωνικών και νεότερων. Επομένως, εγώ για παράδειγμα τον χρησιμοποιώ, αλλά δεν έχει αξία. Και εγώ στα Βυζαντινά, που εκεί έχει αρκετές λέξεις που λείπουν από τα αρχαία λεξικά, λογικό. Από τα αρχαία, ναι. Ναι, από τη μέση και ύστερη Βυζαντινή περίοδο, γιατί η πρώιμη πλησιάζει πολύ στα αρχαία. Εκεί μπορεί να βρεις λέξη στο Δημητράκο, η ερμηνεία λέξεων που δεν υπάρχει στο κλασικό αρχαιοελληνικό λεξικό, που είναι και λογικό να μην υπάρχει. Αυτό ήταν ένα από τα υπερφιλόδοξα εγχειρήματα που κατέληξε περισσότερο
ένας εκδοτικός θρίαμβος, ας πούμε, του Δημητράκου, αλλά εντάξει, δεν μπόρεσε να συγκριθεί με αντίστοιχα ευρωπαϊκών χωρών. Εντάξει, μετά το Δημητράκο θα πάμε σε επιμέρους λεξικά, τα οποία του Σταματάκου, για παράδειγμα, είναι μάλλον εντελώς άχρηστο σήμερα, ούτε της αρχαίας, το συνιστώ, ούτε και της νέας ελληνικής, δεν είναι τίποτα. Τώρα, όταν υπάρχει η μετάφραση του Λίντελ Σκοτ της 4ης εκδόσεως, δυστυχώς δεν είναι της 9ης, εντάξει, δεν μπορείς τώρα να ανοίγεις Σταματάκο, γιατί υπάρχει και εκεί μία φήμη. Ο Σταματάκος και τα λοιπά, ότι είναι παλιός δάσκαλος, τίποτα δεν είναι ο Σταματάκος, δεν λέει τίποτα αυτό. Δεν το έχω ανοίξει σχεδόν ποτέ. Και όποτε το έχω ανοίξει μου ήταν άχρηστο. Αντιγραφή των ερμηνευμάτων του Λίτλ Σκοτ χωρίς κανένα παράδειγμα, χωρίς τίποτα, για να συντομευθεί. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι. Συντομευμένη αντιγραφή επί ταχύρων. Ναι, βέβαια, αυτό. Ναι, αυτό είναι η αλήθεια. Το αρχαίο, γιατί το νέο δεν το χρησιμοποιείς ποτέ. Δεν το έχω ανοίξει ποτέ. Δεν είναι τίποτα. Είναι τρίτομο, υποτίθεται 3 τόμοι του Σταματάκου. Δεν το έχω ανοίξει ποτέ. Ναι. Όχι, δεν είναι τίποτα. Μετά φυσικά, εντάξει, είναι μια ειδική κατηγορία τα νεότερα. Θα μπορούσαμε να το θίξουμε σε μια εκπομπή από μόνη της, δηλαδή από το λεξικό το νεοελληνικό της ομάδας Τριανταφυλλίδη του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, του Μπαμπινιώτη και όλα τα παρεπόμενα. Πριν από αυτά διάφορα άλλα τώρα είναι τελείως για πέταμα. Το μόνο αξιόλογο, σύντομο όμως, είναι της Μανδαλά που είχε βγάλει η Ελευθεροτυπία. Είναι μια καλή φιλόλογος, προσπάθησε κάπως να κάνει μια δουλειά και μάζεψε λέξεις, η αλήθεια είναι. Είναι μια φιλότιμη προσπάθεια σε ερασιτεχνικό όμως επίπεδο. Εκδόσεις Φυτράκη. Ναι, εκδόσεις Φυτράκη, ναι. Τεγόπουλος Φυτράκης ήταν ενιαίος εκδοτικός οίκος. Εντάξει, εδώ μπορούμε να κλείσουμε αυτή την ενότητα και να το πιάσουμε το άλλο μια άλλη φορά. Γεια σας.